Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά σε όλους. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Εξάλλου μέχρι σήμερα πορεία της τόσο στο Ισπανικό πρωτάθλημα όσο και στην Ευρώπη δείχνει ότι η ποιότητα αυτής της ομάδας είναι μια ομάδα η οποία είναι πολύ δυνατή στην επίθεση, είναι πάρα πολύ σκληρή άμυνα, πιέζει όλο το γήπεδο, έχει πολλούς παίκτες, έχει βάθος. Ξέραμε ότι η δουλειά θα ήμασταν πάρα πολύ δύσκολη στο παιχνίδι. Προσπαθήσαμε να βρούμε τρόπους να μείνουμε στο παιχνίδι. Πιστεύω ότι στο πρώτο ημίχρονο τα καταφέραμε. Στο τρίτο ημίχρονο είχαμε ορισμένες ολιγορίες στην άμυνά μας. Έφυγε το σκορ και εκεί πέρα ήταν πολύ πιο εύκολα πράγματα στην Ελλάδα. Όμως παίξει η προσπάθεια την οποία κάναμε, διότι παρά τις αποσύσεις τις οποίες είχαμε από τους τραυματισμούς, η προσπάθεια ήταν πάρα πολύ μεγάλη απέναντι σε μια τόσο πολύ καλή και δυνατή ομάδα. Θέλω να δώσω πάλι συγχαρητήρια στην ομάδα της Βαλένθια και της εύχομαι καλή συνέχεια τόσο στην Ασεβέ όσο και στο πρωτάθλημα του Ευρωπαϊκού.